Εκπαίδευση πέρα από κάθε όριο για τον Έλληνα αλεξιπτωτιστή. Άλμα ελεύθερης πτώσης από ύψος 20.000 ποδών. Η χρήση οξυγόνου άκρος απαραίτητη. Τελική ταχύτητα καθόδου που φτάνει τα 120 μίλια ανά ώρα, δηλαδή 200 χιλιόμετρα. Είναι κάτι που ελάχιστοι μπορούν να ζήσουν. Την πτήση χωρίς αεροσκάφος, η οποία ξεκινά όταν ο αλεξιπτωτιστής αποφασίσει να τραβήξει τον μηχανισμό ανάπτυξης του κυρίως θόλου. Το άλμα από μεγάλο ύψος διδάσκεται από έμπειρο προσωπικό της Σχολής Αλεξιπτωτιστών και θεωρείται η πιο εντυπωσιακή αλλά και απαιτητική μέθοδος ανάπτυξης αερομεταφερόμενων καταδρομικών τμήματων πίσω από τις γραμμές του εχθρού. Τα στελέχη των ειδικών δυνάμεων εκπαιδεύονται όπως θα πολεμήσουν, από τη γη, τον αέρα ή την θάλασσα και κάτω από οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες. Είναι ένα συναρπαστικό αντικείμενο.